Σε αυτό το βίντεο θα δούμε το βασικό περιβάλλον ενός μαθήματος και τη λειτουργία των ενωτήτων. Σε κάθε μάθημα δίνεται η δυνατότητα να πλοηγηθεί ο εκπαιδευόμενος και να χρησιμοποιήσει το υλικό του μαθήματος μέσω των διάφορων θεματικών ενωτήτων. Τις διαθέσιμες θεματικές ενότητες τις δημιουργεί ο εκπαιδευτής ανάλογα με τη δομή του μαθήματος. Ας πάμε να αναζητήσουμε τους σπόρους τους οποίους περιέχει μια θεματική ενότητα. Πατάμε πάνω στον τίτλο της θεματικής ενότητας. Μια σειρά από στοιχεία εμφανίζονται μέσα στη θεματική ενότητα. Αυτοί οι πόροι μπορεί να είναι ασκήσεις, έγγραφα, κείμενα, σύνδεσμοι, γραμμές μάθησης, πολυμεσικά αρχεία, περιοχές συζητήσεων, ηλεκτρονικά βιβλία, εργασίες, ερωτηματολόγια, wikis και πολλά άλλα. Για παράδειγμα, ας δούμε το περιεχόμενο ενός αρχείου PDF πατώντας πάνω στον τίτλο του. Αντίστοιχα, το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και για τους υπόλοιπους πόρους της θεματικής ενότητας.